Δώσε και σώσε Ζορμίρ και Σταμ on the deck. Και εδώ πάμε δυνατά, δυνατά εδώ. Έτσι. Φάτονε Ζορμίρ. Στη στροφή θέλω να τον προσπεράσει. Φοβερά τοπία, παιδιά. Δεν υπάρχει. Μαυροβούνιο, το Μαυροβούνιο δεν υπάρχει, παιδιά. Ποια Ελλάδα. Κυφαλιρίσαμε, παιδιά, την Ελλάδα. Μετανάστες. Έτσι. Immigrants, ναι. Εδώ. Συνοδεύω δύο παράνομους μετανάστες, Έλληνες, μέσα από την Ελλάδα. Βρήκαμε κι άλλους. Βρήκαμε full μετανάστες στο Μαυροβούνιο. Περνάνε λίγες ημέρες τώρα που ο Τσίπρας προσπαθεί να φέρει 12,5 δις μέτρα στην Ελλάδα. Είμαστε ...10 Ιουλίου 2015. Ευρισκόμεθα εις Μαυροβούνιον. Άρε το καράβι που περνάς. Το καράβι της αγάπης εδώ. Το καράβι της αγάπης που περνάει τα αυτά. Τι είπες Σταμάτη, ξαναπες το. Πάμε για το λιβαντήριο του Μοντενέγκρο. Μπράβο, έτσι. Είχαμε μια παρέμβαση από τον Σταμάτη. Καθοριστική σημασία. Όχι το γονίδι. Αλλά το Σταμάτη εδώ, από την Ορεστιάδα. Μάρκα στην Ορεστιάδα, φοβερής. Παίζει εκεί με τα γυναικάκια της Ορεστιάδας. Παίζει δυνατά. Λοιπόν, πάμε δυνατά.